Αλλά το είπε αυτός. Ναι, έτσι είναι. Ηρέμησε ρε παιδί μου, γίνε βολικός. Δηλαδή πρέπει κάτι να έχεις να τρώγεσαι. Πρέπει κάτι να έχεις να τρώγεσαι. Λοιπόν, έτσι είναι η ζωή. Απλά είναι τα πράγματα. Εύχομαι τις μέρες που θα έρθουν να μην έχετε άγχος στο σπίτι σας. Τη Μεγάλη Εβδομάδα να βάλετε στόχο και υπόσχεση στον Κύριο να μην επιτρέψετε να μπει στο σπίτι σας ένταση, νεύρα, άγχος, φασαρία για τα φαγητά, για τα ρούχα που θα πάμε να φάμε, να ετοιμαστούμε. Τελευταία στιγμή, πού είναι αυτές οι κάλτσες με τις ρίγες, πού είναι εκείνο το πουκάμισο με το γιακά τον άσπρο, πού είναι το άλλο. Τελευταία στιγμή φασαρία στο σπίτι. Αυτό να πούμε δεν θα γίνει. Τα καταστρέφουμε όλα. Μεγάλη Εβδομάδα να υπάρχει ηρεμία στο σπίτι μας. Τα παιδιά να νιώθουν αγάπη. Να μιλάμε, θα τσακωθούμε αν κάπου χρειαστεί σαν άνθρωποι, θα πούμε μια κουβέντα, αλλά όχι υπερβολές και εντάσεις και κλίμα καταθλιπτικό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό στη ζωή. Να μάθεις να μεταδίδεις ηρεμία. Να έχεις δυνατή ψυχή όπως είχε ο Χριστός και όχι απλώς δεν πανικοβλήθηκε, αλλά έδωσε και γαλήνη στους άλλους. Και τότε ξέρετε τι ωραία που θα είναι η Μεγάλη Εβδομάδα και το Πάσχα και η Ανάσταση. Ήδη από τώρα μπορούμε να τα ζήσουμε στην καρδιά μας. Όταν σταυρωθείς από τώρα, ζεις Μεγάλη Εβδομάδα. Όταν αναστηθείς από τώρα, ζεις Ανάσταση από τώρα. Δεν είναι οι ημερομηνίες μόνο. Μου έλεγε ένας για το παλιό ημερολόγιο, τσακωνόμασταν, τον είχε πιάσει και αυτόν άγχος. Και αυτό είναι άγχος. Για την πίστη. Άγχος. Τι θα γίνει. Άγχος. Να με πείσει, να τον πείσω. Του λέω δεν υπάρχει λόγος να έχουμε άγχος. Εντάξει. Αφού έχεις δίκιο, του λέω, και το αισθάνεσαι, ηρέμησε. Αφού είσαι σωστός, γιατί κάνεις έτσι. Ο σωστός δεν πανικοβάλλεται. Λέει την αλήθεια. Ο Κύριος τι έκανε μπροστά στον Πιλάτο. Σιωπούσε. Γιατί σιωπούσε. Τι να πει, αφού είναι η αλήθεια. Η αλήθεια δεν χρειάζεται να φωνάζει. Τσακώνεται ένα ζευγάρι και φωνάζει για να πει ο ένας στον άλλο πόσο δίκιο έχει και ουρλιάζει. Αφού έχεις δίκιο, να σε δω έτσι ήρεμο, ήσυχο, να πείσεις τον εαυτό σου πρώτον ότι είσαι ήσυχος, γιατί δεν τον έχεις πείσει ότι είσαι αληθινός, και μετά αυτό θα το μεταδώσεις και στον άλλον. Και μερικοί από την Κύπρο το κάνετε αυτό. Μου στέλνετε κάποια email και κάποια γράμματα. Εσείς λέει τι ακούτε για το τέλος του κόσμου. Εσείς τι ακούτε για... Και λέω θέλετε να αγχωθώ κι εγώ, να σας μεταδώσω άγχος. Όχι, άμα θέλετε να σας το μεταδώσω, δεν θα βοηθήσουμε για αυτό το πράγμα. Πέστε ότι το τέλος του κόσμου γίνεται σε 3 μέρες. Τι να κάνουμε τώρα. Εμείς κάνουμε την ομιλία, θα πάμε σπίτι μας, θα κάνουμε την προσευχή μας, θα φάμε, θα κοιμηθούμε. Ξημερώνει αύριο, μεθαύριο, την τρίτη μέρα θα γίνει το τέλος. Τι να κάνουμε τότε. Τι να κάνουμε αν γίνει το τέλος σε 3 μέρες. Να βγούμε στους δρόμους και να φωνάζουμε. Να ενημερωθούμε, ναι. Να προετοιμαστούμε, ναι. Αλλά η προετοιμασία ποια είναι. Να γίνω μέρος του προβλήματος ή να γίνω μέρος της αγάπης του Θεού και να ηρεμήσω, να γαληνέψω, να προσευχηθώ. Αυτό το πράγμα. Και σ' όσα λέω, να βάζετε και ερωτηματικά. Μπορεί να κάνω και λάθη σε αυτά που είπα. Εντάξει. Πέρασε η ώρα. Λυπάμαι αυτούς που ήταν τόση ώρα όρθιοι και με συγκινεί η ορθοστασία τους. Εύχομαι όση ώρα είστε όρθιοι, ο Θεός να σας ανταποδώσει και ανταμείψει για τον κόπο που κάνατε, και εσάς που είστε ταπεινά καθισμένοι κάτω. Κοιμήθηκε κανείς. Είναι ένα κριτήριο για να σταματάνε οι ομιλητές, τα χασμουριτά και η πνηλία. Έλεγε ένας καθηγητής πανεπιστημίου που τώρα πέθανε, πολύ καλός, για να καταλάβεις λέει πότε να σταματάς την ομιλία σου. Όταν λέει βλέπεις κάποιον να κοιτάει το ρολόι, μη σταματάς, συνέχισε, μίλα. Όταν μετά από 10 λεπτά το ξανακοιτάει το ρολόι, μη σταματάς, μίλα εσύ. Όταν συνεχίσει, λέει, περάσει η ώρα και το ξανακοιτάξει το ρολόι, μην απελπίζεσαι, να συνεχίσει να μιλάς. Όταν όμως τον δεις να κάνει, μήπως χάλασε, τότε λέει σταμάτα, δεν πάει άλλο. Τότε σημαίνει, λέει, ότι ο άνθρωπος απελπίστηκε τελείως. Ναι. Και εύχομαι επίσης να μην κάνετε και το άλλο που έχει αποτέλεσμα το άγχος της ψυχής μας, να μην κατακρίνετε. Και εγώ να μην κατακρίνω. Να το πω πιο λαϊκά. Πώς το λέμε εσείς, έτσι το λέμε και στην Κύπρο και παντού. Να μην
κουτσομπολεύουμε. Αν πω να σηκώσει χέρι ο οποίος δεν κουτσομπολεύει ποτέ στη ζωή του, πιστεύω πάλι έτσι καθαρό θα είναι το τοπίο του ουρανού. Δεν θα δω κανένα χέρι να σηκώνεται, εκτός κανένα παιδάκι. Αν σηκώσει το χέρι του δεν ξέρει και τι λέμε. Και αν με ρωτήσετε εσείς, πάτερ, εσύ θα σηκώσει το χέρι σου? Αν πω ποιος δεν ούτε εγώ θα το σηκώσω. Αν μου πείτε ποιος δεν κατακρίνει ή δεν κουτσομπολεύει. Είναι όμως από τα βασικότερα πράγματα που ταράζουν την ψυχή μας. Μας αγχώνουνε, μας αρρωσταίνουνε και μας αδειάζουνε από τη χάρη του Θεού. Φεύγει ο Θεός από μέσα μας. Εγώ πριν λίγες μέρες άκουσα κάτι, είχε πει κάποιος ένα σχόλιο και για μένα. Και εγώ εκεί την ώρα πήγα να θυμώσω. Και είπα μέσα μου, ήμουν στις καλές μου όμως και το είπα, στο σπίτι μου και λέω, κάτσε ρε παιδί μου, λέω, αυτό που άκουσες είναι αλήθεια ή δεν είναι? Έλα, λέγε τώρα, λέω αλήθεια. Είναι ή δεν είναι? Μεταξύ μας, λέω, είμαστε μόνοι μας. Λέω, ναι, είναι αλήθεια αυτό που είπε. Εσύ, λέω, αυτό που σχολίασε αυτός, δεν το έχει σχολιάσει για άλλους? Λέω, ναι, και εγώ το έχω πει. Εντάξει. Άνθρωπος κι αυτός, άνθρωπος κι εσύ. Εδώ εσύ είσαι παπάς και κάνεις τέτοια, λέω, έκανε κι αυτός κάτι. Δείξε κατανόηση, δείξε συμπάθεια, κλείς το στόμα σου, μην το συνεχίζεις και άστο να το πνίξεις μέσα στην αγάπη και στην προσευχή. Δεν είναι καλύτερα? Και ξέρετε τι αισθάνθηκα? Μια πολύ μεγάλη ηρεμία και ένα κύμα έτσι καλοσύνης και αγάπης που αν είχα μπροστά αυτόν τον άνθρωπο εκείνη την ώρα θα τον αγκάλιαζα και θα του έλεγα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Όπως είσαι κι εσύ, έτσι είμαι κι εγώ. Χάλια είμαι κι εγώ. Άμα το καταλάβουμε αυτό, το στόμα μας θα το προσέχουμε. Δεν ξέρουμε, αδερφοί μου, τι θα πει, γιατί έκανε ο ένας το ένα, γιατί έκανε το άλλο. Μην δημιουργείς αφορμές άγχους με αυτές τις αμαρτίες. Η αμαρτία αγχώνει. Ο Αδάμ και η Εύα, όταν τους έψαχνε ο Θεός, αγχώθηκαν. Γιατί αγχώθηκες? Αφού είσαι καθαρός, έλα να σου μιλήσω. Γιατί κρύβεσαι? Ο Κάιν όταν σκότωσε τον Άβελ, έτρεμε. Γιατί? Άμα είσαι καθαρός, γιατί έχεις άγχος? Η αμαρτία γενικά μας ταράζει. Ο καθαρός άνθρωπος δεν φοβάται. Γι' αυτό να έχετε όσο γίνεται καθαρή ψυχή. Μην κουτσομπολεύετε, μην σχολιάζετε. Δεν ξέρετε. Τώρα να σας πω ένα παράδειγμα. Το βιβλίο που βγάλαμε, αυτό το βιβλίο που μου είπε ο κύριος Σημειονίδης ότι φύγαν όλα. Εγώ δεν ήξερα, έφερα πολύ λίγα. Βγήκε ένα βιβλίο, με αυτά που λέμε, οι 7 εκπομπές γράφτηκαν σε βιβλίο, μαζί με το CD. Είναι οι εκπομπές, το CD και είναι σε ένα βιβλίο. Το γράφω όλο σε πολυτονικό, αρχικά. Να σας πω πώς μπορεί να κάνεις λογισμούς και να πέσεις έξω και να κατακρίνεις αδίκως τον άλλον. Δίνουμε να εκτυπωθεί το βιβλίο αυτό και φεύγει το εξώφυλλο πρώτο, να πάει να εκτυπωθεί. Τελευταία μέρα διόρθωνα εγώ το επίσημο βιβλίο. Τρίτη φορά το διόρθωνα. Αλλά επειδή αυτές οι εκπομπές έχουν γίνει πριν 3 χρόνια, πριν 4 χρόνια, δεν θυμόμουν καλά τι έχω πει. Και τι διαπιστώνω τελευταία στιγμή? Ότι αυτό το κείμενο δεν είναι ακριβώς τα δικά μου λόγια, αλλά η επιμελήτρια που έγραφε το κείμενο στο τυπογραφείο τροποποίησε τα λόγια τα δικά μου. Εντάξει, δεν είναι έγκλημα, αλλά δεν είναι αυτά που είπα εγώ. Και τι λέω εγώ? Δεν μπορώ να βγάλω το βιβλίο. Το εξώφυλλο του μεταξύ έφυγε με το πολυτονικό. Προχωρούσε και περίμενε. Και του λέω: δεν γίνεται να βγει το βιβλίο. Λέει: τι να κάνουμε τώρα? 3 μέρες έχεις μπροστά, δεν προλαβαίνεις. Λέω: τι να κάνω? Μόνο το Νικόλη προλαβαίνεις. 270 σελίδες. Να το διορθώσεις, να το ξαναγράψεις, να το κοιτάξεις. Άμα αρχίσουμε, λέει, πολυτονικό, δεν μας φτάνουν 20 μέρες. Λέω: εντάξει, δυστυχώς ας το κάνουμε λέει έτσι. Και το κάνουμε μονοτονικό. Ενώ το αρχικό σχέδιο ήταν πολυτονικό. Το βλέπει λοιπόν ένας αμέσως ο λογισμός και χριστιανός. Αυτό είναι το περίεργο. Εμείς οι χριστιανοί είμαστε και πολύ καλοί, αλλά και θέλουμε και πολύ ξύλο μερικές φορές. Και για τον εαυτό μου βάζω μέσα. Ένας εκτός εκκλησίας δεν θα έλεγε τίποτα. Εμείς μέσα στην εκκλησία όλα τα κρίνουμε. Αυστηρά. Τους άλλους βέβαια. Καλά, λέει, επιτρέπεται ο ιερέας να κάνει και μοναστήρι, να κάνει και αυτό και γράφει μονοτονικό, μοντέρνα πράγματα. Άντε να της πω τώρα όλη αυτή την ιστορία. Ότι εγώ πολυτονικό το ξεκίνησα, αλλά έγινε λάθος και έγινε μπέρδεμα κλπ. Και άντε να της πω και ένα παιδί που ήρθε και με βρήκε 22 χρονών και μου λέει: αν το βγάλεις, λέει, πολυτονικό, εγώ και η παρέα μου δεν το διαβάζουμε. Πες μου τώρα, εγώ τι να κάνω? Μου λέει ένας να του πεις να μην το διαβάσεις ποτέ. Α, ωραία, του λέω, ωραία συμβουλή. Να του πω του παιδιού να το διαβάσει ποτέ και να το διαβάσει εσύ, ας πούμε, μόνο.
Είδατε λοιπόν πόσα μπαίνουν στη ζωή μας, που δεν ξέρεις κανενός τα κίνητρα, τους λόγους, γιατί το έκανε αυτό που έκανε. Δεν ξέρουμε τη ζωή του άλλου. Λοιπόν, εύχομαι να μην σας άγχωσα με αυτά που σας είπα. Χάρηκα που σας είδα και πάλι, μετά από λίγους μήνες που ήρθα, πάλι ήρθα. Αν κανείς θέλει να πει κάτι, υπάρχει κανένα μικρόφωνο να κυκλοφορεί? Όχι. Ναι. Αν κανείς θέλει να πει κάτι ο ίδιος, να τον ακούσουμε, θα χαρούμε. Αλλιώς σας εύχομαι να θα πει κάτι ο κύριος Σημειονίδης, ο Κλειάνθης, δεν τελειώσαμε. Μια τελευταία κουβέντα για το αυριανό μας πρόγραμμα και το μεθαυριανό. Εύχομαι να περάσετε ωραία τις γιορτές του Πάσχα. Ο Κύριος να ακούει την προσευχή σας, να πάρει το άγχος από την ψυχή σας και να κάνετε αυτό που είπε κάποτε ένας δεσπότης σε μια κοπέλα που του είπε αυτή: έχω πολύ άγχος, πάτερ, και της λέει αυτός: σε θαυμάζω, της λέει, και σε λυπάμαι. Γιατί, λέει, πάτερ? Σε θαυμάζω γιατί έχεις άγχος για τόσο χαζά προβλήματα. Και σε λυπάμαι, της λέει, για τον ίδιο λόγο. Καταλάβατε? Το άγχος σου, της λέει, είναι για χαζομάρες. Μακάρι να είχα και εγώ τέτοιες χαζομάρες να αγχώνομαι. Εγώ, λέει, έχω πολύ σοβαρά να αγχωθώ. Εσύ έχεις, λέει, ασήμαντα και αγχώνεσαι. Σε λυπάμαι, αλλά και σε ζηλεύω. Και εγώ θα ήθελα έτσι να είμαι. Εσείς εύχομαι να μην έχετε άγχος ούτε για σοβαρά, ούτε πολύ περισσότερο για ασήμαντα προβλήματα. Το μόνο άγχος σας να είναι πώς να αγαπάτε το Θεό και τους ανθρώπους που είναι δίπλα σας. Και αν αυτό το κάνετε, θα δείτε ότι ο Θεός όλα καλά θα μας τα φέρει στη ζωή μας σιγά σιγά. Δεν τελειώσαν όλα, έχουμε και άλλα χρόνια να ζήσουμε και έρχονται και καλύτερες μέρες σίγουρα. Σίγουρα. Κύριε Κλειάνθη, έλατε. Στην υγεία σας. Ευχαριστούμε θερμά τον Πάτερ Ανδρέα για την ομιλία του.